solo era shirizo tragodose so kalimi solo era shirizo tragodose amona nixedon buni badatha gelaydose amona nixedon buni badatha gelaydose o καημένος πουργίτης, μαντάλας και τεναλίτης, όσα φόρασε μονάσες με μπούλιμψο σπίτης, όσα φόρασε μονάσες με μπούλιμψο σπίτης. Άνοιξε με στρίγωνα μου και τεμών την καρδία, άνοιξε με στρίγωνα μου και τεμών την καρδία, ας εγκάλιο πως απέσκες και βανές με καμία, ας εγκάλιο πως απέσκες και βανές με καμία. Ο καημένος πουργίτης, μαντάλας και τεναλίτης, όσα φόρασε μονάσες με μπούλιμψο σπίτης, όσα φόρασε μονάσες με μπούλιμψο σπίτης. Για το λίμα βρατώματας, πανταρίαζα τα στρατάς, πανταρίαζα τα στρατάς. Να δεν βέντς και να τέρωσεμ, να δεν βέντς και να τέρωσεμ, μιαν κι άλλο να πάντωσε, μιαν κι άλλο να πάντωσε. Η συνεχή χρονιά και με απόλυτη επιτυχία ο Σύλλογος Ποντίων Επταμήλων Νομού Σερών οι Ακρίτες διοργάνωσαν ποντιακή βραδιά με ποντιακά εδέσματα. Η ποντιακή κουζίνα έχει ξεπεράσει τα όρια της γεύσης και από γευστικό και αισθησιακό ερέθισμα έχει διευρυνθεί σε βίωμα πολιτισμικό. Βραδιά ποντιακών γεύσεων λέμε και είναι η 18η χρονιά που ξεκινήσαμε, όπως είπαμε, δειλά-δειλά για να προσφέρουμε σε 30-40 ηλικιωμένους αυτά τα εδέσματα για να θυμηθούν λίγο και την πατρίδα, και φτάσαμε πλέον να ξεπερνάμε τους 250-300 ανθρώπους, γιατί να μην ξεχνάμε ότι μαγειρεύουμε ερασιτεχνικά, ετοιμασίες όλες είναι ερασιτεχνικές και επομένως η δυνατότητα μας είναι συγκεκριμένη. Επομένως προσπαθούμε να είμαστε συνεπείς για να μην τρώμε στο τέλος ψίχουλα. Αναφερόμαστε στην ποντιακή κουζίνα που κύρια θα έλεγα συστατικά έχει τα δημητριακά, το σιτάρι, με πολλά παράγωγά του. Έχει το γάλα, επίσης με τη μορφή του γιαουρτιού, της μυζήθρας, το πασκιτάν που λέμε στα ποντιακά, την τσαλχαμά που λέμε επίσης στα ποντιακά, το αριάνι όπως το ξέρει ο κόσμος. Και έχουμε μία προσπάθεια να αναβιώσουμε όλες αυτές τις γεύσεις. Πραγματικά τα τελευταία χρόνια έγινε μία πολύ καλή δουλειά. Στους παρευρισκόμενους προσφέρθηκαν ποντιακά φαγητά και γλυκά όπως τα νομένων σουρβάν, πισία, οτία, πυροσκή και ποντιακές πίτες. Τα φαγητά μαγείρεψαν και πρόσφεραν οι κυρίες του συλλόγου στα μέλη και τους φίλους του πολιτιστικού συλλόγου που τίμησαν με την παρουσία τους στην εκδήλωση. Σήμερα προσφέρουμε, λοιπόν, να ξεκινήσουμε από το κλασικό παραδοσιακό φαγητό που είναι το σιρόν. Γίνεται με φύλλο γιοφκά ψημένο στο σάτσι και μετά το τυλίγουμε, το κόβουμε ροδελίτσες μικρές και αφού το ψήσουμε στο φούρνο το περιχύνουμε με βούτυρο καυτό και στραγγιστό γιαούρτι διαλυμένο με νεράκι ζεστό. Το περέκ που είναι και αυτό πολύ παραδοσιακό. Τα οτία. Τα οτία. Τα σαρμαδάκια με μαυρολάχανα. Το υβριστό που είναι πάλι φυλλοψημένο, ψιλοκομμένο και ζεματισμένο με βούτυρο. Έχουμε και τα βαρένικα. Και γαλπαντζάκια. Ναι.
μπερέκ το είπαμε, το κοτόπουλο με το πληγούρι, είναι και αυτό πολύ ωραίο παραδοσιακό. Οι νέοι και οι νέες τα γνωρίζουν αυτά τα φαγητά. Τα τρώνε, βεβαίως, βεβαίως. Τα μαγειρεύουμε στα σπίτια μας. Τα μαγειρεύουμε στα σπίτια μας. Θα τρώνε τα παιδιά μας, εμείς. Να είστε καλά, καλά περάσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Και εσείς. Πείτε μας και εσείς δύο λόγια για την ημέρα της σήμερα εδώ. Σήμερα Ποντιακή γαστρονομία, έτσι. είναι παλιές ποντιακές γεύσεις. Τα μαγειρεύαν οι γιαγιάδες, οι πρόγονοι μας τέλος πάντων και τώρα συνεχίζουμε εμείς. Αν σας ζητήσω να μου πείτε ποιο είναι το καλύτερο φαγητό των ποντίων, ποιο είναι. Νομίζω εμείς όλα τα τρώμε. Τα ποντιακά εδέσματα αποτελούν επιστροφή σε μια ισορροπημένη διατροφή γεμάτη σοφία, δημιουργικότητα, ευρηματικότητα και τέχνη. Ποιο είναι το καλύτερο ποντιακό φαγητό? Εσύ νομίζω το ξέρεις ότι η σούπα που λέμε, που την ξέρουν όλοι οι ελληνιστοί, το θανωμένο νησουρβά, όπως θα το λέμε στα ποντιακά, με βάση επίσης το κορκότο και το πασχιτάν, είναι ως σούπα, ως ρόφημα, αν θέλετε πείτε το. Η τσαλχαμά ήταν το ποτό, έτσι, αν θέλετε, Ποντιακή μπύρα. μετά την ταλαιπωρία της δουλειάς, της αγροτικής δουλειάς, της κτηνοτροφικής δουλειάς, η τσαλχαμά πάντα περίμενε το καλοκαίρι. Εγώ το έζησα και σε μικρή ηλικία εδώ με τις γιαγιάδες. Κουβαλούσαμε τα τσουβάλια και αμέσως μετά μας είχαν μια κανάτα με τσαλχαμά και νομίζω ότι εκείνο ήταν ό,τι το καλύτερο. Ποιο είναι το πιο νόστιμο ποντιακό φαγητό? Όλα. Δεν μπορείς να ξεχωρίσεις φαγητό. Πείτε μου γιατί. Το σιρόν. Το σιρόν. Τι είναι το σιρόν? Το σιρόν είναι, κάνουμε το φύλλο, το ψήνουμε στο σάτς, το τυλίγουμε, το κόβουμε, το τοποθετούμε στο ταψί, το ζεματούμε με βραστό νερό, μετά με γιαούρτι, με στραγγιστό το ηλιστόν που λέμε και από πάνω το βούτυρο το αγελαδινό.
στείλει και ξέρχαιο να πέσω στρώμα. Άλλος στείλει και ξέρχαιο να πέσω. Το ρολά, το όνομα τσχερέκι. Χρόνια λοιπόν πήγε, όχι το όνομα τσεχόρισα. Εδώ μόρφος είναι. πετούμενο σόρμα να πες κουλοπομ, σόρμα να πες κουλοπομ. Να έμνε να πετούμενο σόρμα να πες κουλοπομ, σόρμα να πες κουλοπομ. Κλάδι κλάδι ναι πετάνα έρα ευάταρνοπομ, έρα ευάταρνοπομ. Κλάδι κλάδι ναι πετάνα και έρα ευάταρνοπομ, έρα ευάταρνοπομ. Ζωγραφία, λάσκεσαι σαρασία. Καλύτερο σόντε πίεσα ήταν ράντα κρύα. Ουρμπάνη ζωγραφία. Ρολογούνε τα ρασά, κλαίγνε τα πόδα μακριά. Λένε τα πόδα μακριά. Ρολογούνε τα ρασά και κλαίνε τα πόδα μακριά. Έκλαινε τα πόδα μακριά. Ακούω πως μυρολόγουν, τρέχνετε μαν τα δάκρυα, τρέχνετε μαν τα δάκρυα. Ακούω πως μυρολόγουν και έχνετε μαν τα δάκρυα, τρέχνετε μαν τα δάκρυα. Η γουρμπανή ζωγραφία, λάσκεσαι σαρασία. Καλύτερο σόντε πίεσα ήταν νερά τα κρύα, γουρμπανή ζωγραφία.